Ένας επιπλέον λόγος για τον οποίο δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να μπούμε με ένα σωστό τρόπο μέσα σε μια συντροφική συζυγική σχέση, είναι η φιλολογία που υπάρχει γύρω από αυτό το θέμα, που αναπτύσσεται πολύ απλά μέσα, ακόμη και μέσα από το μουσικό ρεπερτόριο. Ας πάρουμε ένα προς ένα τα τραγούδια με τα οποία εκπαιδεύουμε τα αυτιά μας οι άνθρωποι. Μέσα από αυτήν την προχειρότητα μιας επιφανειακής διασκέδασης, δεν παίρνουμε καθόλου το χρόνο να καταλάβουμε και να φιλτράρουμε αυτό που λέγεται μέσα σε τραγούδια ή ενδεχομένως και μέσα σε ταινίες. Έτσι. Λοιπόν, εκεί υπάρχει μια διαμόρφωση. Υπάρχει μια διαμόρφωση, μια διάπλαση, μια διαμόρφωση. Αυτή η διαμόρφωση, αυτή η εκπαίδευση ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία και δημιουργεί μια μνήμη. Υπάρχει μια καταγραφή. Και αυτή η καταγραφή είναι ότι αν αγαπάς, υποφέρεις. Όταν ερωτεύεσαι, υποφέρεις. Και ότι όσο πιο πολύ υποφέρεις, όσο πιο έντονα είναι τα συναισθήματα, τόσο μεγαλύτερη είναι η αγάπη. Αυτό το λέμε καψούρα, αλλά η καψούρα ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είναι η δοκιμασμένη αγάπη. Η δοκιμασμένη αγάπη είναι μια συνειδητή επιλογή ανάμεσα σε δύο ενήλικα άτομα που αποφασίζουν να συνυπάρξουν ο ένας με τον άλλον με τρόπο ειλικρινή και σταθερό, αν μη τι άλλο. Δεν ζητιόνται πάρα πολλά, ζητιέται ένα. Η αποδοχή της αλήθειας. Να έχεις τη δύναμη να παρουσιάσεις αληθινά τον εαυτό σου έτσι όπως είναι στον άλλον, ο άλλος εξίσου σε εσένα και από εκεί και ύστερα να βρείτε μια κοινή πορεία, μια κοινή αναζήτηση σε αυτόν τον τρίτο που δημιουργείται ανάμεσα σε εσένα και τον άλλον και τον οποίο ονομάζουμε σχέση. Αυτή η σχέση είναι μια ξεχωριστή οντότητα από μόνη της και στην πραγματικότητα το ζευγάρι δουλεύει για να βοηθήσει αυτήν την οντότητα να προχωρήσει και να εξελιχθεί.